Φίλες και φίλοι της εσωτερικής αναζήτησης, είμαι ο Ψυχοδίτης και σας καλωσορίζω σε αυτό το κανάλι, έναν χώρο συνάντησης με τα βάθη της ψυχής και του ασυνειδήτου. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τελευταίο μέρος αυτού του κύκλου. Είδαμε όλα τα πρόσωπα του μύθου, φανερά και κρυφά. Έφτασε όμως η ώρα να δούμε αυτήν που κινεί τα νήματα πίσω από όλη την τραγωδία και είναι αυτό που κάνει το μύθο τόσο προσωπικό και ταυτόχρονα τόσο πανανθρώπινο. Τι είναι τελικά η Μέδουσα? Γιατί επιστρέφει ξανά και ξανά και τι ζητάει για να ηρεμήσει? Σε αυτό το κομμάτι δεν θα μείνουμε στα γεγονότα, θα πάμε ένα βήμα πιο μέσα, εκεί που ο μύθος αρχίζει να μοιάζει επικίνδυνα με την πραγματικότητα. Αν διαβάσουμε τον Παλέφατο, το μαθητή του Αριστοτέλη, θα πληροφορηθούμε ότι η Μέδουσα είναι ένα άλλο όνομα της Αθηνάς και αυτό ανατρέπει τα πάντα. Οπότε, όλος ο μύθος της Μέδουσας αποτυπώνει την άρνηση της Αθηνάς προς τη δική της θηλυκότητα, την άρνησή της να γίνει μια Αφροδίτη και να δεχτεί τη θηλυκή της πλευρά, αλλά και τον τρόπο διαχείρισης αυτής της κατάστασης. Επιλέγει να μείνει παρθένος και με αυτόν τον τρόπο αρνείται να αποδεχτεί μέρος και λειτουργίες του σώματός της. Με αυτόν τον τρόπο, ο Ποσειδώνας, το Κήτος, ο Πολυδέκτης και ο Περσέας είναι το ίδιο αντρικό αρχέτυπο μέσα στην ψυχή της μικρής υφάντρας Μέδουσας, Αθηνάς, Ανδρομέδας, Δανάης. Και όλος ο μύθος γίνεται μία αποτύπωση μιας αιώνιας εσωτερικής και εξωτερικής πάλης μεταξύ άνιμους και άνιμα, αρσενικού και θηλυκού, Ποσειδώνα και Αθηνάς. Ξεκινάει όταν ο Ποσειδώνας εισβάλλει στο ναό της Αθηνάς και εκείνη, μην αντέχοντας τη βίαιη αλλαγή, κόβει ένα κομμάτι από την ψυχή της, τη Μέδουσα, το αποθεί σε ένα μακρινό νησί και το αφήνει εκεί αποθυμένο σε μια μελαγχολική κατάσταση μέχρι κάποιος να καλύψει τη βασική της ανάγκη. Να την δουν όχι σαν ρόλο ή προβολή, αλλά σαν ένα μοναδικό υποκείμενο του εαυτού της, χωρίς να τη συρρικνώσουν σε μια ταυτότητα. Η γυναικεία ψυχοσύνδεση δεν έχει σαφή όρια. Ψάχνει τον εαυτό της και χρειάζεται τον άλλον για να καθρεφτίσει στοιχεία του εαυτού της. Ο Περσέας βλέπει τη Μέδουσα μέσα από τον καθρέφτη και της επιστρέφει την εικόνα της. Η Μέδουσα θεραπεύεται, δηλαδή σταματάει να είναι ένα ανεξέλεγκτο τέρας, γιατί ο Περσέας την άντεξε και έτσι το κομμάτι της Αθηνάς επιστρέφει ήρεμο και αποκτά χρηστικό ρόλο στην ολότητα της θεάς. Η Ανδρομέδα χρειάζεται και αυτή έναν άλλον για να αντέξει τη δική της ενηλικίωση και την επιβαλλόμενη σχέση με το θείο της. Ο Κηφαίας δεν της έδωσε το δικαίωμα να μην ξέρει τι θέλει. Επιλέγει για σύζυγο τον Περσέα, όχι γιατί την έσωσε, αλλά γιατί ήταν ο πρώτος άνθρωπος που την είδε, που την κατάλαβε, που την άντεξε. Ο Περσέας είδε το άδικο στην ψυχή της Ανδρομέδας και την ελευθέρωσε χωρίς να ζητήσει κάτι, οπότε εκείνη τον επέλεξε ως σύντροφο. Η Ανδρομέδα τον ερωτεύτηκε γιατί της έδωσε το δικαίωμα να τον επιθυμήσει χωρίς να απολογηθεί. Ο γάμος αυτός είναι μια αμοιβαία επιλογή μέσω κατανόησης. Τέλος, και η Δανάη χρειάζεται έναν άλλον και έχει το θάρρος να επιλέξει αυτόν που της δίνει χώρο να υπάρχει δίπλα του. Όχι αυτόν που τη φυλακίζει, όχι αυτόν που της επιβάλλει τη θέλησή του, όχι αυτόν που δεν έχει δικό του χώρο και δανείζεται από το δικό της. Και αυτό είναι το μήνυμα που έχει να δώσει ο μύθος στο σημερινό άνθρωπο, την κατανόηση και τη λειτουργία της γυναικείας ψυχής. Ας το δούμε πιο απλά. Ο μύθος δεν μιλάει για τέρατα. Μιλάει για κάτι πολύ πιο οικείο. Μιλάει για μια γυναίκα που δεν άντεξε αυτό που συνέβη μέσα της και αντί να το ζήσει, το έκοψε. Αυτό από μόνο του κάνει το μύθο να αγγίζει την ψυχή κάθε γυναίκας. Αυτό το κομμένο κομμάτι έγινε η Μέδουσα. Υπό αυτό το πρίσμα, Μέδουσα είναι κάθε γυναίκα που δυσκολεύεται να αντέξει τις αλλαγές στο σώμα της. Όταν μια γυναίκα δεν μπορεί να αντέξει τη θηλυκότητά της, όχι σαν έννοια, αλλά σαν εμπειρία στο σώμα της, σαν ευαλωτότητα, σαν επιθυμία, σαν έκθεση, τότε δεν την ενσωματώνει, την απομακρύνει, την κάνει κάτι άλλο. Και αυτό το κάτι άλλο δεν πεθαίνει. Μένει εκεί, σκοτεινό, μόνο, παγωμένο. Και όποιος πάει να το δει απευθείας, τρομάζει, γιατί δεν είναι απλά έντονο, είναι ακατέργαστο. Η γυναικεία φύση δεν λειτουργεί με σαφή όρια, δεν είναι κάτι σταθερό που απλά υπάρχει, είναι κάτι που διαμορφώνεται μέσα από σχέση. Χρειάζεται τον άλλον, όχι για να υπάρξει, αλλά για να δει τον εαυτό της, να τον αναγνωρίσει, να τον αντέξει. Εδώ έρχεται ο Περσέας. Δεν πάει να κατακτήσει τη Μέδουσα.
δεν την κοιτάει κατάματα, δεν τη βιάζει με το βλέμμα του. Κάνει κάτι πολύ πιο δύσκολο, κρατάει απόσταση και μέσα σε αυτή την απόσταση την βλέπει. Όχι όπως είναι χαοτικά μέσα της, αλλά όπως μπορεί να αντέξει να γίνεται ορατή. Και εκεί συμβαίνει κάτι καθοριστικό. Για πρώτη φορά αυτό το αποκομμένο κομμάτι δεν τρομάζει κάποιον, δεν απορρίπτεται, δεν καταστρέφεται, αντέχεται. Και όταν κάτι μέσα σου αντέχεται από έναν άλλον, τότε αρχίζει να ηρεμεί, να παίρνει μορφή, να γίνεται κομμάτι σου, όχι εχθρός σου. Γι' αυτό η Μέδουσα δεν νικέται, ενσωματώνεται, γίνεται μέρος της δύναμης της Αθηνάς, όχι πια σαν πληγή, αλλά σαν εργαλείο. Το ίδιο το μοτίβο συνεχίζεται. Η Ανδρομέδα δεν ψάχνει ένα σωτήρα. Ψάχνει κάποιον που να μπορεί να σταθεί μπροστά στο φόβο της χωρίς να την πιέσει, χωρίς να την ορίσει. Κάποιον που να της αφήσει χώρο να νιώσει, να μην ξέρει για εκείνη, να μην επιλέγει για εκείνη. Και γι' αυτό επιλέγει εκείνη τον Περσέα. Όχι επειδή την έσωσε, αλλά επειδή την κατάλαβε. Και η Δανάη το ίδιο. Δεν επιλέγει τον δυνατό. Επιλέγει αυτόν που της επιτρέπει να υπάρχει δίπλα του, χωρίς να μικραίνει, χωρίς να κλείνεται, χωρίς να εξαφανίζεται. Οπότε ο μύθος τελικά δεν είναι για ήρωες και τέρατα, είναι για κάτι πολύ πιο αλεπτό. Είναι για το τι χρειάζεται η γυναικεία ψυχή για να γίνει ολόκληρη. Δεν χρειάζεται έλεγχο, δεν χρειάζεται πίεση, δεν χρειάζεται καθοδήγηση. Χρειάζεται παρουσία, χρειάζεται χώρο. Χρειάζεται κάποιον που να μπορεί να δει χωρίς να εισβάλλει, να αντέξει χωρίς να τρομάξει, να μείνει χωρίς να την καταπιεί. Και τότε αυτό που κάποτε ήταν Μέδουσα πάβει να είναι τέρας και γίνεται δύναμη. Ας κλείσουμε αυτή τη σειρά με κάτι που δεν δίνει απαντήσεις, αλλά ανοίγει χώρο. Αν ακούς αυτό το βίντεο ως άντρας, μπορείς να δεις μια γυναίκα χωρίς να προσπαθήσεις να την ορίσεις, χωρίς να τη διαβάσεις γρήγορα, χωρίς να την κατατάξεις σε κάτι γνώριμο. Μπορείς να αντέξεις τη σύγχυσή της, την αμφιθυμία της, τη στιγμή που δεν ξέρει τι θέλει, χωρίς να βιαστείς να της δώσεις κατεύθυνση. Όχι για να την κερδίσεις, αλλά να την αντέξεις χωρίς να τη μικρύνεις. Και αν το ακούς ως γυναίκα, ποιο κομμάτι σου έχεις εξορίσει, ποιο μέρος σου έμαθες να φοβάσαι, να κρύβεις ή να παρουσιάζεις σαν κάτι άλλο για να γίνει αποδεκτό. Μπορεί σιγά σιγά να αρχίσεις να βλέπεις αυτό που απέφευγες ή περιμένεις κάποιον να σε δει για να ηρεμήσεις. Και όταν έρχεται αυτός ο κάποιος κοντά σου, τον επιλέγεις επειδή σε καταλαβαίνει ή επειδή σου είναι γνώριμος ο τρόπος που σε περιορίζει. Και κάπου εδώ με αυτές τις σκέψεις κλείνει αυτή η σειρά μελέτης του κύκλου της Μέδουσας. Ήταν ένα σύνολο σκέψεων και προβληματισμών που με απασχολούσε καιρό και πάντα ήθελα να το βάλω σε ένα χαρτί. Ομολογώ πως, καθώς έγραφα το αρχικό σενάριο, διαπίστωσα πως οι σκέψεις ήταν τόσες πολλές και αποφάσισα να αφιερώσω ένα σενάριο για κάθε πρόσωπο και στο τέλος περίσσεψε και κάτι ακόμα. Γράψε μου στα σχόλια πώς σου φάνηκε αυτή η ανάλυση και σε τι ατραπούς σκέψεις σε πήγε το δικό σου μυαλό ακούγοντας τις δικές μου. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, στείλ το σε ένα φίλο σου και κοινοποίησέ το ώστε να μεγαλώσει η παρέα. Να σου θυμίσω πως, αν βρίσκεις το περιεχόμενο του καναλιού χρήσιμο και βοηθητικό, μπορείς να κάνεις ένα like, να γίνεις συνδρομητής και να πατήσεις το καμπανάκι για να ενημερώνεις για κάθε νέο βίντεο. Μπορείς επίσης να με βρεις στη σελίδα μου στο Facebook, καθώς έχω αφήσει σύνδεσμο στην περιγραφή. Μέχρι το επόμενο ταξίδι μας, να προσέχεις τον εαυτό σου.